Τα νεφρά είναι ζωτικά όργανα στο σώμα μας. Πρόκειται για έναν θαυμάσιο και εξελιγμένο μηχανισμό καθαρισμού, ο οποίος καθημερινά φιλτράρει μια μεγάλη ποσότητα λίτρων αίματος. Επομένως, πρέπει να τα φροντίζουμε, προκειμένου να τα διατηρήσουμε υγιή. 10 συνήθειες που προκαλούν βλάβες στα νεφρά. 1. Αλκοόλ και καπνός. Είναι αποδεδειγμένο ότι το κάπνισμα και η κατανάλωση αλκοόλ επηρεάζουν δυσμενώς την υγεία. Οι κακές συνήθειες επιδεινώνουν τη λειτουργία των νεφρών, καθώς δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν τον μεγάλο όγκο τοξικών ουσιών που διέρχονται από το σώμα. Μόνο στις ταινίες είναι εξευγενισμένο να πίνετε αλκοόλ, βυθισμένοι στον καπνό του τσιγάρου, αλλά στην πραγματική ζωή πρόκειται για έναν αργό θάνατο. Σκεφτείτε το όταν ανοίξετε το επόμενο πακέτο τσιγάρων ή ένα μπουκάλι μπύρας. 2. Έλλειψη βιταμίνης B6. Για υγιή νεφρά, θα πρέπει να λαμβάνετε βιταμίνη B6 καθημερινά, καταναλώνοντας πουλερικά, ψάρι, πατάτες και πολλά φρούτα, εκτός από τα εσπεριδοειδή. 3. Δεν πίνετε αρκετό νερό. Λάβετε υπόψη ότι η μη σωστή ενυδάτωση των νεφρών μπορεί να προκαλέσει μακροπρόθεσμα προβλήματα υγείας. Η κύρια λειτουργία τους είναι η αποστράγγιση των μεταβολικών αποβλήτων από το σώμα, εξισορροπώντας έτσι τον αριθμό των ερυθροκυτάρων στο σώμα. Εάν δεν το κάνουμε, εάν δεν πίνουμε αρκετό νερό, η νεφρική ροή μειώνεται και οι τοξίνες συσσωρεύονται στο αίμα. Μπορούμε να το αποφύγουμε πίνοντας απλώς 1,5-2 λίτρα νερό την ημέρα. Αν δείτε ότι δεν μπορείτε να τηρήσετε αυτή τη συνιστόμενη ποσότητα, προσθέστε λίγο χυμό λεμονιού στο νερό. Θα είναι πιο εύκολο για σας. 4. Η χρήση φαρμάκων. Στο μέτρο του δυνατού, πρέπει να ελέγξουμε την κατανάλωση φαρμάκων, καθώς είναι ένας σημαντικός παράγοντας που μπορεί να βλάψει σοβαρά τη λειτουργία των νεφρών και να προκαλέσει μακροχρόνιες αρνητικές επιπτώσεις. Πρόκειται για περίπλοκο ζήτημα, επειδή είναι σαφές ότι όταν παίρνουμε ένα φάρμακο δεν είναι για ευχαρίστηση, αλλά από ανάγκη. Ωστόσο, υπάρχουν φάρμακα που είναι λιγότερο επιθετικά για τα νεφρά, γ-ιώτα, το ο γιατρός μας πρέπει να το ελέγξει. 5. Η υπερβολική κατανάλωση πρωτεϊνών. Οι πρωτεΐνες δεν μπορούν να απορροφηθούν από το σώμα όπως τα λίπη. Επομένως, οι πρωτεΐνες που καταναλώνονται σε υπερβολή, αυξάνουν το φορτίο στα νεφρά. Και όταν τα νεφρά δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στη λειτουργία εξαγωγής και καθαρισμού, μπορεί να σχηματιστούν πέτρες. 6. Δεν κοιμάστε αρκετά. Κατά τη διάρκεια της νύχτας ο νεφρικός ιστός αναγεννάται. Εάν είστε πάντα νησταγμένοι, η διαδικασία αυτή δεν εκτελείται πλήρως, πράγμα που οδηγεί σε δυσλειτουργία των νεφρών. 7. Η καθιστική ζωή. Η καθιστική ζωή επηρεάζει σιγά σιγά όχι μόνο την υγεία των νεφρών μας, αλλά και πολλές άλλες βασικές λειτουργίες που, εν αγνία μας, μπορούν να μας κάνουν να αρρωστήσουμε. Η έλλειψη σωματικής άσκησης προκαλεί νεφρική προβλήματα που μπορούν εύκολα να αποφευχθούν εάν δραστηριοποιηθούμε λίγο περισσότερο, π.χ. πηγαίνοντας για περιπάτους, ποδηλασία κάπατα λάμδα. Σκεφτείτε το.
Τα νεφρά σας θα σας ευχαριστήσουν και θυμηθείτε μην ξεχάσετε να πάρετε ένα μικρό μπουκάλι νερό. 8. Η κατανάλωση καφεΐνης. Όταν καταναλώνετε μεγάλες ποσότητες καφεΐνης, βλέπετε ολόκληρο το σώμα σας και ιδιαίτερα τα νεφρά. Η καφεΐνη περιέχει διουρετικές ιδιότητες, υδατώνει το σώμα και προκαλεί καταπώνηση των νεφρών. 9. Η κατακράτηση των ούρων. Η καθυστέρηση της ούρησης για μεγάλο χρονικό διάστημα μπορεί να οδηγήσει σε νεφρική ανεπάρκεια και ακράτεια. 10. Η υψηλή αρτηριακή πίεση. Η υπέρταση προκαλεί σαφή βλάβη στη λειτουργικότητα των νεφρών. Το αίμα ρέει διαμέσου αυτών με διαφορετικούς τρόπους. Το φιλτράρισμα των τοξινών δεν συμβαίνει με τον ίδιο τρόπο και σιγά σιγά ατροφούν, μέχρι ότου τελικά προκληθεί σοβαρό πρόβλημα στα νεφρά.